Κυρίες και κύριοι, ladies and gentlemen, madame et messieurs, ακολουθεί η ώρα του λαού με τον Αποστόλη Μπαρμπαγιάννη, μία παραγωγή της Ελληνοφρένειας. Αποστόλη! Έλα. Θέλω να μου κλείσει ένα ραντεβού με τον Πρωθυπουργό, γίνεται? Και τι θα πείτε, άντε συναντιέστε, εγώ το κανονίζω, είμαι πολύ εντάξει παιδί ας πούμε. Άντε και συναντιέστε και... Ρε φίλε, έχω ένα πρόβλημα, όλοι μιλάνε για ανάκαμψη. Εμένα κάθε μέρα μου είναι σηκωμένη. Κλείστε μου ένα ραντεβού, να πάω να τους δείξω πώς γίνεται το πράγμα. Και όποιος θέλει ας κάτσει και πάνω. Όπα φίλε, όπα, περίμενε, γιατί ξανήγεσαι, τι είσαι συγγραφέας? Για μαζέψου λίγο. Όταν να γράψεις κανένα βιβλίο και μετά να έρθεις να μας γαμίσεις. Δεν μου λες, αυτός ο παπάρας, ο Μαργαρίτης, τι είπε? Ότι ψήφισε τα μέτρα γιατί δεν θα είχαμε ρεύμα, δεν θα είχαμε πετρέλαιο. Ποιος Μαργαρίτης? Ο Μαργαρίτης ο Φόδωρας. Α, εντάξει, νόμιζα ο Γιώργος. Δεν με νοιάζει, τι σε νοιάζει, όχι αυτός. Ναι, Αποστόλη μου, τι θέλει να μας το παίξει, κομμουνιστής? Ποιος, ο Μαργαρίτης? Ναι, ο Μαργαρίτης. Ναι, τις ελεύθερες ώρες του. Το αρχίδι το αριστερό του έχει μείνει μόνο. Μην μιλάτε έτσι και μου κάνετε συνέχεια εικόνες για τα Τσόπουλο. Αχ, Θεέ μου, άσε γιατί θέλω να με περάσει και εμένα. Αχ, Αποστόλη, θα μου τον στείλεις. Μία δήλωση του νόμου 105. Δεν ξέρω, υπάρχει ακόμα αυτός ο νόμος. Παλιά συμπληρώνω μια τέτοια δήλωση. Λοιπόν. Μήπως πρέπει να σταματήσω να το λέω, μήπως φαίνομαι πολύ παλιός που το ξέρω. Άστο. Και ήθελα να σου πω, να πεις αυτού του Βούρτσι, πως τον λένε, 500 να είναι οι ώρες του και αυτός να τις περάσει στο κρεβάτι. Όσο για τον άλλο τον Τζατζόπουλο... Μην είστε κακιά, 584. Ναι, 584, άντε μην τους φάω και τους 84. Και όσο για τον άλλο, ναι, του ΣΥΡΙΖΑ, εγώ είμαι γριά παιδάκι μου, είμαι μάνα σου. Μας έχουν περάσει όλοι και δεν το έχουμε πάρει χαμπάρι. Τίποτα, παιδί μου, τίποτα. Στις γριές είναι λίγο πιο λογικό γιατί έχουν μεγαλύτερη εμπειρία, έχουν ξεχυλώσει τα πράγματα, καταλαβαίνω, εντάξει. Τι βλακεία σύνθημα φωνάζανε χθες στην Τζούμπα? Αθήνα γαμμένη, ο ΠΑΟΚ δεν πεθαίνει. Έπρεπε να φωνάζουν μισή Αθήνα γαμμένη, ο ΠΑΟΚ δεν πεθαίνει. Έλα, μωρή Λουλού. Έλα, αγάπη μου. Εγώ είμαι. Μην μου μιλάς έτσι. Όμως μην μου μιλάς γιατί ανάβω γρήγορα. Είμαι κι εγώ σαν τον Πέτρο. Δεν θέλω και πολύ. Θέλω τρία πράγματα. Του Πέτρου. Τρία είναι του Πέτρου. Να κανονίσω. Μπράβο. Αυτό πότε περνάει από καματερό? Πρώτη ερώτηση. Πότε περνάει από καματερό? Δεύτερο, πες ότι άμα τον ευρώ θα τον γαμίσω. Τσακώθηκα με τη μάνα. Δεν είναι πότε περνάει από καματερό. Πότε περνάει το καματερό. Περνάει ένα χέρι το καματερό. Περνάει ένα χέρι τη Γερατέα. Περνάει ένα χέρι την Ανθούσα. Μάλιστα. Δεύτερο τώρα, άστο το αυτό. Μα μας γάμισε πάει αυτός. Ο Βούρτσης περνάει με 586. Ναι, δεν βγαίνουν, ναι. Άσε. Στο εργασίας πια δεν έχουν ζωή. Πες του να κάνει την αρχή και εντάξει, μετά εμείς θα ακολουθήσουμε. Να δώσει το παράδειγμα σαν ηγέτης που είναι. Και τρίτον, επειδή μας τα έχουν κάνει τσουρέκια με αυτό το γαμμένο το φως στο τούνελ, άμα είσαι δεμένος στις ράγες, Αποστόλη μου, αυτό το φως που βλέπεις στο βάθος του τούνελ δεν είναι για καλό. Μάλλον το τρένο έρχεται, φιλέ. Εντάξει, νόμιζα ότι ήταν μομφή για τη συνάδελφο Αγγελική Νικολούλη. Όχι, ρε τρελό. Εντάξει, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε παρακαλώ την Αγγελική μας και τα μάτια μας. Την έχεις δει εκεί που κάνει κάτι πόζες στο τρέιλερ, που κάνει την κόμενα? Φίλε, έχει αρχίσει. Θυμήθηκε 60 χρόνια να κάνει την κόμενα. Αν τώρα μου πεις όταν βάζεις σιδεράκια στα 40, στα 60 τι θα κάνεις? Ατούταλερ. Ο Λαφαζάνης βγήκε και είπε κάτι ενάντια στον Τζατζόπουλο. Είναι αλήθεια αυτό, ότι βγήκε και είπε δεν είμαστε ακόμα έτοιμοι για να πηδήσουμε? Τι γίνεται εκεί στο ΣΥΡΙΖΑ? Γεια σου, Αποστολή. Γεια. Τι κάνεις? Εσύ? Καλά. Το ξέρω. Μου το είπε ένα πουλάκι του Τατσόπουλου. Μπράβο, αυτό σκοπεύει να περιοριστεί μόνο στην Αθήνα ή σκοπεύει να επεκταθεί, ας πούμε, και... Λυσάξα το όλες, είδατε το κελεπούρι αμέσως να τον ξεζουμίσετε τον άνθρωπο. Να σου πω, κάνει διακρίσεις φίλων ή... Ελπίζω όχι γιατί εγώ έχω ήδη αιτηθεί. Μάλιστα. Ήθελα να σου πω, στο ελληνοφρένεια.net στην ώρα του λαού βάζετε κάτι φωτογραφίες που δείχνουν πρόβατα σε μακρινό πλάνο, σε κοντινό, σφάγια, σούβλες. Ναι. Να μην τις αλλάξετε γιατί... Αν νόμιζα είχα τα πορεία για ποιο λόγο μπήκανε. Όχι, δεν μπορώ να φανταστώ κάτι που να συμβολίζει καλύτερα αυτό που γίνεται στη χώρα μας. Αποστολή. Ναι. Πλάκα κάνεις. Αποστολή, σε λατρεύω. Μωρή αδερφάρα, δεν τρέπεσαι. Λοιπόν, μωρή τρελαμένη, σε μένα βρήκες να βγεις από την τουλάπα. Τώρα σου ήρθε. Πραγματικά, Αποστολή, είσαι ο λόγος που ακούω Real FM. Σου μιλάω πολύ σοβαρά.
Δεν ξέρω, πραγματικά σου μιλάω. Είχα χρόνια να αποθηκεύσω στο σταθμό μόνο και μόνο για μία εκπομπή. Για πόσε εκπομπές και πάνω αποθήκευε συνήθως? Για καμία σου λέω. Α, καμία. Αιτία. Πόσο χρονών είσαι, φίλε? 30. Μικρός θα μεγαλώσει. 30. Ναι. Ολόκληρος μαντράχαλος, δεν τρέπεσαι. Περίμενε και κάτι τελευταίο. Τέλειωνε. Ένας άνθρωπος και σε προσέβαλε πριν μερικές μέρες, ένας διεύθυνος πρέπει να ήταν, κανένας αυτό, ψηφοφόρος του λαός. Και σου έλεγε ότι δεν τρέπεσαι να μιλάς για παρτούζες και τέτοια στη. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω. Τι πρόβλημα υπάρχει με την παρτούζα? Αυτό σου λέγω εγώ. Πραγματικά πήρε ο άνθρωπος, όχι, είχε δίκιο. Πέρα το ότι δεν πρέπει να συνοστιζόμαστε πάρα πολύ μαζί. Περίμενα. Λόγω του καθεστώτος που έχουμε, αλλά τέλος πάντων δεν καταλαβαίνω. Περίμενα να σου πω. Σου μιλούσε ο άνθρωπος και σου λέγε: σου έκανε παρατήρηση, δεν πρέπει να κάνεις, να μιλάς για γαμίσεις, για παρτούζες. Ειλικρινά έχει απόλυτο δίκιο. Αποστόλη, μιλάς για παρτούζες και δεν μας καλείς, αγόρι μου. Πραγματικά σου μιλάς, δεν μας καλείς. Τώρα περίμενε. Ετοιμάζω ένα συγγραφικό πάρτι. Έλα. Θα γίνει πανικός. Να μας πάρεις όμως, πού θα σε βρω? Θα με καταλάβεις από τα βιβλία του. Ναι. Έλα ρε γατούλη, έλα ρε καβάρι. Όπα, δεν είμαι εγώ αυτός, άλλος είναι. Εντάξει, έκανα λάθος, συγγνώμη. Το ξέρεις ποιος παίζει την καινούργια ταινία του Σμαραγδί, Του Σμαραγδί. Ποιος? Ο Τατσόπουλος. Δεν το ξέρεις? Όχι. Ούτε την ταινία ξέρεις, δεν ξέρεις πώς λέγεται ταινία? Την ταινία? Ναι, ετοιμάσου για μεγάλο χωρατό. Όχι ρε παιδάκι μου, για την ταινία άκουσα ότι είναι καλή, δεν ξέρω. Ο Θεός αγαπάει τον καβάρι. Ναι. Ρε φίλε. Έλα μωρή Ρε τι? Μωρή Θα μιλάω με τέτοιους όρους τώρα, δεν κατάλαβα. Μετά το Μεϊμαράκι, τον Τατσόπουλο, όλο αυτούς δεν κατάλαβα. Εμείς θα καθόμαστε να προσέχουμε, δεν γαμμάστε, λέω εγώ. Πω, μιλάμε πολύ προχώς, σε βρίσκω, ρε. Ναι, και αυτά ξέρεις γιατί τα λέω, γιατί είμαι από τους άλλους μισούς, όχι τίποτα άλλο. Τους άλλους μισούς είσαι? Ναι. Σε πήρα να μου πει συμβουλή, δηλαδή. Τι συμβουλή, παιδί μου, ούτε που να με κοιτάξει, ούτε που να του τον δω. Δεν με έχει αφήσει. Πώς γίνεται να σ' άφησε εσένα απ' έξω? Εσένα, μια celebrity, σ' άφησε απ' έξω? Δεν είναι θέμα, είναι μπαθής, είναι κομπλεξικός, μωρέ. Με τι, με το σφυροδρέπανο? Με οτιδήποτε δεν έχει να κάνει με ΣΥΡΙΖΑ. Άρα δεν θες να μου πεις τώρα ότι η μισή αυτή είναι ΣΥΡΙΖΑ? Όχι, μαλακία, μου ξέφυγε. Εγώ σου πήρα για συμβουλή πάνω σε γάμο. Δηλαδή, ειλικρινά, θέλω να μάθω τη διαφορά. Δηλαδή, το κάνει ΣΥΡΙΖΑ, είναι γλυκό. Τώρα, συγγνώμη, να σου πω λίγο, να σου πω. Τι. Δηλαδή, αν γαμάς τόσο, ωραία. Ναι. Το λες. Χρειάζεται να το πεις. Όταν το λες, μήπως συμβαίνει κάτι άλλο? Δηλαδή, δεν είναι λίγο σαν για αυτούς, ρε παιδί μου, που βάζουν εξάτμιση μεγάλη στα αυτοκίνητα που κάνει βουτσού? Θα σου πω το εξής. Δεν είναι κάτι τέτοιο. Το λες. Ο άνθρωπος είναι μικροτσούτσουνος και κοιτάει να τον φωνάξει με κάποιο τρόπο. Θέλει να τον προσέξεις κάπως. Θα σκάσεις! Παρακαλώ. Μπράβο. Λοιπόν, η μεγάλη εξάτμιση είναι άλλο πράγμα. Εδώ μιλάμε για κάγκουρες. Ο Τατσόπουλος όμως έχει το εξής. Λοιπόν, το θέμα λοιπόν είναι ότι είναι σε θέση ισχύως. Και ως γνωστόν οι γυναίκες τρέχουν το ζουμιό όταν έχουν ανθρώπους δίπλα τους, άντρες μάλλον δίπλα τους που είναι σε θέση ισχύως. Τον βλέπεις τον Τατσόπουλο και λες αυτός είναι σε θέση ισχύως? Αυτό λες τον βλέπεις τον Τατσόπουλο να είναι σε θέση ισχύως? Να αρχίσουμε τα μισογενιστικά και να αναλύσουμε τι τρέχει στο κεφάλι μιας γυναίκας? Σωστό και αυτό. Λοιπόν, οπότε μην το ψάχνεις. Το θέμα είναι το εξής, φίλε, και το μεγάλο ερώτημα. Στη μισή Αθήνα περιλαμβάνονται και άντρες? Α, δεν ξέρω. Τι δεν ξέρεις? Έχει κι άντρες η Αθήνα. Για να μην πω τώρα βέβαια ότι έχουμε γεμίσει π***ες, δεν θέλω να ανοίξω νέα κόντρα. Αλλά τέλος πάντων όλο και κάποιον θα έχει. Για άντρες μιλάμε τώρα, σε παρακαλώ, μην το γ***ας δηλαδή. Πάντως εγώ με μια φίλη μου που την μαρκάλεψε. Ναι. Και το συζήτησα μετά, μου είπε άλλα. Δηλαδή? Μου είπε άλλα. Ότι εντάξει, ναι, μεν πήγε να γίνει δουλειά. Αλλά εντάξει, δεν. Winnie, σαν την ταινία του Tim Burton. Frankie Winnie. Κάτσε ρε, με συγχωρείς. Είναι σίγουρο αυτό ή μήπως ήθελε ο τύπος να κάνει δημοψήφισμα για το αν πρέπει ή όχι? Τι αν πρέπει ή όχι? Αν πρέπει ή όχι να του σηκωθεί? Τίποτα, μου είπε όσο ήταν στα κάτω, τόσο ήταν και στα πάνω. Μια φωτογραφία του Τσίπρα, ξαναλέω, δεν μπορούσε να του βγάλει? Ξαναέρωτη η φίλη σου. Αποστέλει καταπληκτικό το πουλάκι Τσίου. Φοβερό. Προσωπική μου γνώμη για τον κύριο Τατσόπουλο, ξέρεις ότι θα ψηφίσω ΣΥΡΙΖΑ. Α, έχεις γνώμη για τον Τατσόπουλο? Μωρή να μου χαθείς, το ήξερα ότι όλοι οι ταξιτζίδες είστε τέτοιοι. Βέβαια, γιατί το ταξί είναι κίτρινο? Γιατί δεν είναι μπλε αντρικό? Λοιπόν, ο Τατσόπουλος όταν θα γίνουμε κυβέρνηση θα είναι ο Άδωνης του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή είναι η άποψή μου. Λοιπόν, εχθές αυτή η νηφίτσα, ο Κουκουές έξω ο Καλαμούκης, έκανε υπονοούμενο για την Κατσέλη. Λοιπόν, άκουσε να δεις. Το τι θα κάνει ο Τσίπρας και με ποιον θα συνεργαστεί, ας συνεργαστεί και με το διάολο τον ίδιο. Το αποτέλεσμα μετράει. Άμα ζήσουν καλά τα δικά μου παιδιά, δεν με ενδιαφέρει με ποιον θα συνεργαστεί και σου μιλάω πολύ ειλικρινά. Εντάξει. Λοιπόν, ο εχθρός είναι η Νέα Δημοκρατία, η κυβέρνηση και ο καπιταλισμός. Δεν είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Για να μην πάνε χαμένες οι θυσίες σου, πρέπει να κάνεις καινούριες θυσίες. Ξεδιάντροποι, υποκριτές και εκβιαστές. Η μόνη θυσία που μπορώ να κάνω είναι να κάτσω στον Τατσόπουλο με κλειστά τα μάτια. Δεν έχω χειρότερο, εγώ πάντα θέλω να βλέπω.
Την άνοιξη του 2006 είχαν γράψει οι Financial Times κάτι για τους Έλληνες και είχαν πει ότι σε λίγο οι Έλληνες θα φύγουν μετανάστες και πάλι. Τότε άρχισαν όλοι και γαυγίζαν και βρίζαν. Μερικές μέρες μετά βγήκα και σου είπα το εξής. Ότι προσωπικά πιστεύω ότι οι Έλληνες θα πρέπει να πετάξουν τα κινητά τους στους τοίχους, να κάψουν τις πιστωτικές κάρτες, να πουλήσουν τα αυτοκίνητα που χρωστάνε, διότι τα αυτοκίνητα που υπάρχουν στην Ελλάδα φτάνουν για 20 χρόνια. Αλλά δεν πέρασε το μήνυμα, διότι τα κουμούνια, θα αρχίσω και εγώ να μιλάω με τέτοια γλώσσα βλακείας. Πάρτε τα τώρα να έχετε, ρε, και είχα πει και τ' άλλο. Να μάθουν οι Έλληνες τα παιδιά τους να καλλιεργούν τη γη. Αλλά δεν πέρασε τίποτα 6 χρόνια πριν. Όχι εγώ την προφήτης, αλλά φαινόταν τα πράγματα που πηγαίνανε. Και θέλω σε παρακαλώ να μου βάλεις αύριο την Ξενογιαννακοπούλου που της είχε επιτεθεί ένας βουλευτής του Πασόκ, αλλά δεν ξέρω. Από την Αρκαδία ήταν, που ήταν, δεν ξέρω από πού ήταν αυτός. Ποιος καλά θα ήταν, ποιος επιτέθηκε στην Ξενογιαννακοπούλου? Μόνο εκείνος που ήταν στο Πασόκ και τώρα έχει πάει στο ΣΥΡΙΖΑ, ξεχνάω το όνομά του, που είναι τυφλός. Αυτό τώρα τον μόνο αυτός. Δηλαδή κάποιος που βλέπει θα πήγαινε να επιτεθεί στην Ξενογιαννακοπούλου. Τη βλέπεις? Λοιπόν, θέλω να άμα δεν τη βλέπεις, μπορεί να της κάνεις επίθεση. Μπορεί να την άκουσε ο άνθρωπος και να του σαγίνεσαι η φωνή της, η χρειά της, κάτι. Ναι, αν την έβλεπε δεν υπήρχε περίπτωση. Ναι. Μωράκι μου. Αγάπη μου. Αχ, δεν πιστεύω να με μπερδεύεις με τον Τατσόπουλο. Αποστόλης είμαι. Αποστόλη μου, το ξέρει, ψυχολόγος σου είμαι. Δεν είμαι ΣΥΡΙΖΑ. Sorry. Αλλά μου έχουν πει πολλές ότι το κάνω σαν τον Τατσόπουλο. Δεν με νοιάζουν αυτά. Εγώ δεν έχω πάει με τόσες, αλλά καλά τα πάω. Κάνω μεγάλες σχέσεις και δεν τα προλαβαίνω. Είμαι σχεσάκιας. Το ξέρω, αλλά είδα και τις καινούργιες και μας έχεις ξεχάσει εμάς τις παλιές. Γι' αυτό πήρα για να επιβάλλω τάξη. Τι να επιβάλλεις? Είστε παλιές, γι' αυτό. Παλιογκόμενες που λέμε. Δεν με ενδιαφέρει. Ακούς τι σου λέω? Σου αγάπη, έτσι μου έλεγες κάποτε. Τι σου λέγα? Μου έλεγες πως με αγαπούσες. Μωρέ, ό,τι μαλακία σου λέω, εγώ τα πιστεύεις? Ναι, μωρό, μου σε πίστεψα. Να πιστέψεις κάποιον σαν τον Τατσόπουλο, ας πούμε, που δεν μπορεί. Τον Τατσόπουλο, μωρό, μου είσαι ο καλύτερος από όλους. Είμαι μεγαλύτερος από τον Τατσόπουλο, λες? Ναι, μωρό. Δεν τα πάω καλά, δεν έχω καλά ποσοστά όμως, ρε που μου. Είσαι για μια ψυχανάλυση. Τι ψυχανάλυση, παιδί μου, δεν γίνεται το συνένα με την ψυχανάλυση. Πώς θα φτάσουμε τις μισές? Δεν χαίστηκα την ψυχανάλυση. Αν θα κάνω ψυχανάλυση και με ξαπλώσει σε κρεβάτι, εσύ θα με ψυχαναλύσεις, αλλά θα φέρεις κι άλλες 5 να ανεβαίνουν τα ποσοστά. Θέλω να γίνω Τατσόπουλος. Έχω αρχίσει να γράφω βιβλίο, φαντάσου. Μη μου λες τέτοια, κάτσε να σου δώσω μια. Νομίζω με το που θα τελειώσω την τελευταία σελίδα θα νιώσω μεγάλος γ***ας. Λυπάμαι ειλικρινά, θλίβομαι βαθύτατα. Γιατί θλίβεστε, κύριε, είστε από τους άλλους μισούς? Για αυτούς τους αριστερίζοντες και πουλάνε την αξιοπρέπειά τους, την ιδεολογία τους για μια θεσούλα. Τι μας λέει ο κ. Μανιτάκης που τον εκτιμούσαμε? Ποιος Μανιτάκης, τι μας λέει ο κ. Τατσόπουλος? Σημασία έχει ότι είναι πιο ειλικρινής από τους άλλους. Και λένε, θα γαμίσουμε τους μισούς. Ενώ οι άλλοι μας γαμίσαν όλους. ΣΥΡΙΖΑ, εγώ ΣΥΡΙΖΑ από χθες. Η ώρα του λαού σε λίγο και πάλι κοντά σας. People's time with you again very soon. Bientôt l'heure du peuple avec vous.